Why does my heart feel so glad? Why does my soul feel so glad? Why does my heart? À 18 ans, j'ai quitté ma province, bien décidé à empoigner la vie. Le cœur léger et le bagage mince, j'étais certain de conquérir Paris. Chez le tailleur le plus chic, j'ai fait faire ce complet bleu qui était du dernier cri. Les photos, les chansons et les orchestrations ont eu raison de mes économies. Je me voyais déjà en haut de l'affiche, en 10 fois plus gros que n'importe qui, mon nom s'étalait. Je me voyais déjà adulé et riche, signant mes photos aux admirateurs qui se bousculaient. J'étais le plus grand des grands fantaisistes, faisant un succès si fort que les gens m'acclamaient de loup. Je me voyais déjà cherchant ma liste, c'est le qui le soir pourrait par faveur se prendre à mon cou. Mais très ennuyé, bien sûr, c'est mon maquillage. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent des amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, de musiciens, quelques barreaux, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris jusqu'au soir enchanté, l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité, près de Notre-Dame. Λοιπόν, αυτή είναι η δική μας δήλωση συμβάντος. Θα κάνετε κι εσείς από την πλευρά σας. Στις 3 Νοεμβρίου, στις 17:30, στην πλατεία Ανθεπολοχαγοντινάν, μετά από αψημαχία, ο Φερδινάνδος Ρέιχ, 11 ετών, οπλισμένος με ένα ραβδί, χτύπησε στο πρόσωπο τον γιο μας, Μπρούνο Ουλιέρ. Συνέπεια αυτής της πράξης, εκτός από το ήθιμα του άνω χείλους, ήταν η θράψη 2 κοπτήρων και η βλάβη του νεύρου του δεξιού κοπτήρος. Οπλισμένος. Ναι. Δεν σας αρέσει το οπλισμένος? Κανένα πρόβλημα. Μισελ, τι βάζουμε? Εφοδιασμένος. Εφοδιασμένος με ένα ραβδί, το προτιμάτε? Εφοδιασμένος, εντάξει. Εφοδιασμένος με ένα ραβδί. Εφοδιασμένος. Η ηρωνία του πράγματος είναι ότι εμείς ανέκαθεν θεωρούσαμε την πλατεία Ανθεπολοχαγοντινάν ως το ασφαλέστερο μέρος για ένα παιδί. Εν αντιθέσει με το πάρκο Μονσουρί. Πολύ σωστά. Πάντα λέγαμε ναι για την πλατεία Αντινάν και όχι για το πάρκο Μονσουρί. Εν πάση περιπτώσει, σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Η αιμονή σε πάθη και συναισθηματισμούς δεν οδηγεί πουθενά. Εμείς σας ευχαριστούμε. Περιττό να ευχαριστούμε ο ένας τον άλλο. Πιστεύω ότι ακόμη στις μέρες μας επιβιώνει ακόμη η τέχνη της καλής γειτονίας. Ψέματα. Που τα παιδιά μας δεν έχουν κατακτήσει ακόμη. Το δικό μας σίγουρα όχι. Ναι, φυσικά. Το δικό μας σίγουρα όχι. Υπέροχες οι τουλίπες σας. Είναι από το μικρό ανθοπολείο στην αγορά του Μοντών Διβερνέ. Ξέρετε, αυτό που είναι πάνω-πάνω. Α, μάλιστα. Έρχονται απευθείας κάθε πρωί από την Ολλανδία. 40 ευρώ ή 50. Τι λέτε? Μα βέβαια. Ξέρετε αυτό που είναι πάνω-πάνω. Ναι, ναι. Αλήθεια. Και τι θα απογίνει τώρα με το δόντι που πειράχτηκε τον Εύρο? Ακόμη δεν γνωρίζουμε ακριβώς.
Από ό,τι φαίνεται το νεύρο δεν είναι εντελώς εκτεθειμένο. Να, εδώ. Μόνο ένα μικρό κομμάτι του νεύρου είναι εκτεθειμένο. Ναι, ναι. Υπάρχει ένα κομμάτι του νεύρου που είναι εκτεθειμένο και άλλο ένα που είναι καλυμμένο. Έτσι προς το παρόν δεν προχωρούμε σε απονεύρωση. Προσπαθούμε να δώσουμε στον πόντι μια δεύτερη ευκαιρία επιβίωσης. Οι γιατροί βέβαια προσπαθούν να αποφύγουν την ενδοδοτική θεραπεία. Ναι. Γι' αυτό υπάρχει και αυτή η περίοδος παρακολούθησης, κατά την οποία δίνουμε την ευκαιρία στο νεύρο να αναρρώσει. Εν τω μεταξύ θα πάρει ειδικής από προσελά. Και εν πάση περιπτώσει, η προσθετική αποκατάσταση πριν τα 18 δεν ενδείκνυται. Όχι. Οι τελικές προσθετικές αποκαταστάσεις αποφεύγονται συνήθως προτού ολοκληρωθεί η ανάπτυξη. Τι να πω. Ελπίζω πάντως να πάνε όλα καλά. Ας το ελπίσουμε. Το μάθατε ότι δεν ήθελε πουδενή να καταδώσει τον Φερδινάντο. Όχι, δεν ήθελε. Ήταν εντυπωσιακό. Ένα παιδάκι ξεντοδιασμένο, με αιμόφυρτο πρόσωπο και αρνόταν να μιλήσει. Το φαντάζομαι. Το έκανε από αγωνία, να μην φανεί χαφιές στα μάτια των φίλων του. Αλλά μην τα παραδέμε κι εμείς, Βερονίκη. Δεν ήταν μόνο από παλικαριά. Μπορεί. Η παλικαριά όμως δείχνει ομαδικό πνεύμα. Ναι, βέβαια, βέβαια. Αλλά από πού? Τι από πού? Θέλω να πω, από πού μάθατε ότι το παιδί αυτό ήταν ο Φερδινάντος? Εξηγήσαμε στον Μπρούνο ότι προστατεύοντας το παιδί αυτό, δεν το βοηθάει. Του είπαμε ότι αν το παιδί αυτό συνεχίσει να χτυπάει ενώπιον τους φίλους του, δεν πρόκειται να σταματήσει ποτέ. Του εξηγήσαμε ότι αν ήμασταν εμείς οι γονείς αυτού του παιδιού, θα θέλαμε οπωσδήποτε να μάθουμε τι συνέβη. Ναι, βέβαια, βέβαια. Βέβαια, θα πρέπει να... Με συγχωρείτε. Ναι, Μωρίς. Ευχαριστώ που πήρατε. Έχω τη σημερινή εφημερίδα. Σας διαβάζω αμέσως. Σύμφωνα με έρευνα που δημοσίευσε το βρετανικό περιοδικό Lancet, η οποία αναδημοσιεύεται σήμερα στο γαλλικό τύπο, 2 Αυστραλοί ερευνητές αναφέρονται στις νευρολογικές παρενέργειες του αντρίδου, του γνωστού αντιυπερτασικού της φαρμακοβιομηχανίας Ferenc Pharma. Οι παρενέργειες αυτές κυμαίνονται από απώλεια ακοής μέχρι και αταξία. Μα ποιον έχετε υπεύθυνο με τα μέσα ενημέρωσης? Ναι, είναι πάρα πολύ ενοχλητικό. Αυτό που με ενοχλεί περισσότερο είναι ότι σε 15 μέρες έχετε τη Γενική Συνέλευση των Μετόχων. Έχετε πάρει μέτρα για ασφαλιστική κάλυψη. Μάλιστα, μάλιστα. Μωρίς, ρωτήστε τον εμπορικό σας διευθυντή αν υπάρχουν κι άλλα δημοσιεύματα. Μιλάμε πάλι σε λίγο. Με συγχωρείτε. Είστε Δικηγόρος. Κι εσείς? Εγώ είμαι έμπορος οικιακών ειδών. Η Βερονίκη είναι συγγραφέας. Τώρα βέβαια δουλεύει part-time σε ένα βιβλιοπωλείο με βιβλία τέχνης και ιστορίας. Συγγραφέας! Συμμετείχα σε μια συλλογική έκδοση για τον πολιτισμό των ΣΥΠΑ. Μετά τις ανασκαφές που ξεκίνησαν όταν τελείωσε ο πόλεμος Αιθιοπίας-Ερυθρέας. Και τώρα, τον Ιανουάριο, βγάζω ένα βιβλίο για την τραγωδία του Νταρφούρ. Είστε αφρικανολόγος. Με ενδιαφέρει αυτή η περιοχή του κόσμου. Έχετε άλλα παιδιά? Ο Μπρούνο έχει μια αδερφή 9 ετών, την Καμίλη, η οποία είναι έξαλλη με τον πατέρα της. Γιατί ο πατέρας της χθες το βράδυ ξεφορτώθηκε το χάμστερ. Ξεφορτωθήκατε το χάμστερ? Ναι, ξέρετε, το χάμστερ αυτό κάνει έναν υπόφορο κόλπο τη νύχτα. Είναι από αυτά τα τροκτικά που τιμούνται την ημέρα. Ο Κακομοίρης ο Μπρούνο χθες το βράδυ πέθανε. Ο θόρυβος από το χάμστερ δεν τον άφηνε να κοιμηθεί. Εγώ βέβαια, από καιρό τώρα ήθελα να το διώξω από το σπίτι. Δεν πάει άλλο. Το πήρα και το κατέβασα στο πεζοδρόμιο. Ξέρετε, είχα την εντύπωση ότι στα ζώα αυτά αρέσουν οι υπόνομοι, οι σωληνώσεις, κάθε άλλο. Με το που το ακούμπησα κάτω, αυτό πέτρωσε. Τα ζώα αυτά δεν είναι ούτε άγρια ούτε κατοικίδια. Δεν ξέρω ποιος ακριβώς είναι ο ρόλος. Ούτε σε ξέφωτα βολεύονται ούτε πουθενά. Ειλικρινά, δεν ξέρω πού μπορεί κανείς να τα βάλει. Και το αφήσατε στο πεζοδρόμιο? Ναι, ναι, το άφησε. Και έπειτα προσπαθούσε να πείσει την Καμίλη ότι το είχε σκάσει. Εκείνη όμως δεν τον πίστεψε. Και σήμερα το πρωί το χάμστερ ήταν άφαντο. Αυτό. Κι εσείς τι δουλειά κάνετε? Είμαι σύμβουλος διαχείρισης κεφαλαίων. Θα μπορούσαμε μήπως να σκεφτούμε, με συγχωρείτε που σας ρωτώ έτσι ευθέως, ότι ο Φερδινάντος θα ζητήσει κάποια στιγμή συγγνώμη από τον Μπρούνο. Καλό θα ήταν να μιλήσουν οι δυο τους. Μα πρέπει να ζητήσει συγγνώμη, αλλά πρέπει να πει ότι λυπάται πολύ για ό,τι έγινε. Ασφαλώς, ασφαλώς. Το ερώτημα είναι αν όντως λυπάται. Ξέρει τι έκανε.
Απλώς δεν έχει συνειδητοποιήσει τη σοβαρότητα της πράξης του. Είναι 11 χρονών. Στα 11 δεν είναι κανείς μωρό. Ναι, αλλά ούτε και ενήλικας. Μα, δεν σας προσφέραμε κάτι, ένα τσάι, ένα καφέ. Βερονίκη, έχει μείνει καθόλου πλαχουτί. Η Βερονίκη κάνει καταπληκτικό πλαχουτί. Έναν εσπρέσο, ευχαριστώ. Ένα ποτήρι νερό. Εσπρέσο και για μένα, αγάπη μου. Και φέρε το πλαχουτί. Εγώ πάντα το έλεγα. Τι είναι ο άνθρωπος? Ένα κομμάτι πυλός. Και εμείς φαίνεται να την κάνουμε κάτω αυτή τη λάσπη. Να της δώσουμε σχήμα και μορφή. Το ερώτημα βέβαια παραμένει. Αν θα προλάβουμε να τα κάνουμε όλα αυτά πριν από το τέλος. Ποιος ξέρει, θα μου περάσετε μισό λεπτό, Ναι, ναι. Έρχομαι. Ωραίο ζευγάρι. Ναι, πολύ. Πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε το κλαφουτί. Το καλό κλαφουτί σήμερα δεν είναι καθόλου προφανές. Έτσι είναι. Και εσείς, τι ακριβώς πουλάτε? Μεταλλικά είδη οικιακού εξοπλισμού. Λιδαριές, πόμολα, διάφορα μεταλλικά αντικείμενα. Τώρα τελευταία βέβαια έχω και είδη κουζίνας. Τηγάνια, κατσαλόλες. Και πάτε καλά? Κοιτάξτε, εμείς δεν γνωρίσαμε τις εποχές των Παχιών Αγελάδων. Όταν ξεκινήσαμε τα πράγματα είχαν ήδη αγριεύσει. Βέβαια, αν βγεις και δειγματίζεις μόνος σου το προϊόν, ναι, περπατάει. Τουλάχιστον δεν είμαστε στο έλεος των εποχών όπως είναι τα υφάσματα. Αν και τα πύληνα σκεύη για το φουαγκρά τα πουλάω είτε το Δεκέμβριο. Ναι. Και όταν είδατε ότι το χάμστερ είχε κοκαλώσει, γιατί δεν το ξαναφέρατε σπίτι? Γιατί δεν μπορούσα να το αγγίξω. Καλά, και πώς το βγάλατε στον πεζοδρόμιο? Αυτό ήταν εύκολο. Το κατέβασα με το κλουβί του και τον αποδογύρισα. Δεν μπορώ να ανοίξω τον βασό, δεν μπορώ. Δεν μπορώ να καταλάβω ποιος έβαλε το κλαφουτί στο ψυγείο. Η Μόνικα βάζει τα πάντα στο ψυγείο, αδιόρθωτη. Εσάς, τι σας λέει ο Φερδινάνδος? Τι έχει μέσα το κλαφουτί? Μίλια και χλάδια. Μίλια και χλάδια. Η κλασική μου συνταγή, αλλά θα είναι παγωμένο, κρίμα. Μίλια και χλάδια. Δεν έχω ξαναφάει. Μίλια και χλάδια είναι κλασική συνταγή. Υπάρχουν όμως και κάποια μικρά μυστικά. Αλήθεια? Μα βέβαια, πρέπει το αχλάδι να το κόβει σε πιο χοντρές φέτες από το μήλο. Και το αχλάδι ψήνεται γρηγορότερα. Μάλιστα. Το πραγματικό μυστικό όμως δεν σας το είπα ακόμη. Άστος να το δοκιμάσουν πρώτα. Πολύ καλό, πολύ καλό. Νοστιμότατο. Τριμμένο ψωμί με τζίντζερ. Τέλειο. Μετεξέλιξη του κλαφουτί της Πικαρδίας, Αλλά για να είμαι ειλικρινής, τη συνταγή την πήρα από τη μητέρα του. Ψωμί με τζίτζερ. Εξαιρετικό. Τουλάχιστον ανακαλύψαμε και μια καινούργια συνταγή σήμερα. Θα προτιμούσα να σας έδινα τη συνταγή χωρίς να χάσει ο ειδός του διοδόντια. Ασφαλώς. Αυτό ακριβώς εννοούσα. Το εξέφρασες λίγο περίεργα όμως, αγάπη μου. Μα όχι. Ίσα ίσα. Με συγχωρείτε. Ναι. Α, όχι. Ούτε μία απάντηση. Ούτε μία απάντηση. Έτσι θα αρχίσει πόλεμος. Ασφαλιστική πρόβλεψη έχετε κάνει. Τι σημαίνει αυτή η αταξία? Και αν το πάρει στην κανονική δόση? Και από πότε είναι γνωστό? Και από τότε κυκλοφορεί κανονικά, δεν το αποσύρατε? Μάλιστα. Πόσο τζίρο κάνει? Α, μάλιστα. Κατάλαβα. Σύμφωνοι. Αλλά μείνε και λίγο μαζί μας αν δεν σε πειράζει, Ναι, αμέσως. Σέργε, έλα. Γνωρίζουν τους κινδύνους εδώ και 2 χρόνια. Μόνο ένα εσωτερικής χρήσης μνημόνιο, το οποίο δεν καταγράφει ρητός κανένα κίνδυνο. Ούτε ασφαλιστικά ανήψη κινδύνου, ούτε μνήμα στο προσάρτημα του ισολογισμού. Βάδης ή ασταθής, όπως υπό την επίρρεια υνοπνεύματος. Εν ολίγης, μοιάζουν να περπατάνε μονίμως κάπως ντέφι. Τζίρος, $150 εκατομμύρια. Ήθελε να απαντήσουμε, ηλίθιος.
Ασφαλώς και δεν θα απαντήσουμε. Αν όμως συνεχιστούν τα δημοσιεύματα στον τύπο, τότε θα βγάλουμε μια ανακοίνωση στην οποία θα λέμε ότι πρόκειται για σκόπιμη παραπληροφόρηση 2 μόλις εβδομάδες πριν από τη Γενική Συνέλευση. Ναι, θα με ξαναπάρει σε λίγο. Καλά να φάω δεν με έχουν αφήσει σήμερα. Μα, ελάτε, σε εμπειριστείτε, έχει μείνει ένα τελευταίο κομμάτι. Α, ευχαριστώ. Ναι. Το παρακάνω. Τι λέγαμε? Ότι θα ήταν προτιμότερο αν είχαμε γνωριστεί κάτω από διαφορετικές συνθήκες. Βέβαια. Η συνταγή του κλαφωτή ανήκει στη μητέρα σας. Ναι, η συνταγή είναι της μητέρας μου, αλλά το κλαφί του έφτιαξε η Βερονίκη. Η μητέρα σου δεν βάζει μήλα και χλάδια μαζί. Όχι, δεν βάζει. Ετοιμάζεται για εγχείρηση η Κέμενο. Αλήθεια, πού? Στο γόνατο. Θα της βάλουν μια θήκη από μέταλλο και πολυεθυλένιο. Και ξέρετε τι την απασχολεί. Τι θα απομείνει, λέει, όταν θα έρθει η ώρα της αποτέφρωσης. Γίνεσαι ένα τριχιαστικός. Θέλει να τα πει με τον πατέρα μου. Θέλει να αποτεφρωθεί και να τοποθετηθεί δίπλα από τη μητέρα της, η οποία είναι μόνη σε ένα κημητήριο του Νότου. Το φαντάζεστε, 2 τεφροδόκοι να συζητούν ατενίζοντας το πέλαγος. Ναι. Η γενεοδορία σας πάντως είναι συγκινητική. Εκτιμούμε πολύ το γεγονός ότι εσείς αντί να οξύνετε τα πράγματα προσπαθείτε να τα εξομαλύνετε. Είναι το λιγότερο που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Ειλικρινά, καθόλου. Πόσοι και πόσοι γονείς δεν αντιδρούν πενταριωδώς σε ανάλογες καταστάσεις. Αν ο Μπρούνο είχε σπάσει τα 2 δόντια του Φερντινάντου, δεν είμαι καθόλου σίγουρη για το πώς θα αντιδρούσαμε εμείς. Αμφιβάλλω αν θα δείχναμε τη δική σας γενεοδορία. Μα τι λέτε. Δίκαια έχει. Κι εγώ αμφιβάλλω. Μα τι λέτε, αυτό το ξέρουμε καλά. Θα μπορούσε να έχει συμβεί το αντίστροφο. Και ο Φερντινάνδος, τι λέει ο Φερντινάνδος, πώς τα βλέπει τα πράγματα. Δεν μιλάει πολύ. Είναι σε αμηχανία νομίζω. Έχει συνειδητοποιήσει ότι παραμόρφωσε τον συμμαθητή του. Όχι. Δεν έχει συνειδητοποιήσει ότι παραμόρφωσε τον συμμαθητή του. Μα γιατί το λες αυτό, Αλέν? Φυσικά και το έχει συνειδητοποιήσει ο Φερντινάνδος. Καταλαβαίνει ότι συμπεριφέρθηκε βάναυσα. Δεν συνειδητοποιεί ότι παραμόρφωσε τον συμμαθητή του. Μπορεί η λέξη να μην σας αρέσει, αλλά δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Ο γιος μου δεν παραμόρφωσε το γιο σας. Ο γιος σας παραμόρφωσε τον γιο μας. Έλατε ξανά στις 5, θα δείτε το στόμα και τα δόντια του. Προσωρινά τον παραμόρφωσε. Το στόμα του θα ξεπριστεί. Και όσο για τα δόντια του, να τον πάτε στον καλύτερο οδοντίατρο. Είμαι πρόθυμος να συμμετάσχω και στα έξοδα αν χρειαστεί. Οι ασφαλιστικές εταιρείες υπάρχουν για αυτό ακριβώς το λόγο. Εμείς αυτό που θέλουμε είναι να ξαναβούν τα παιδιά και να μην έχουμε στο μέλλον παρόμοια επεισόδια. Τότε ας οργανώσουμε μια συνάντηση. Μπράβο, εγώ συμφωνώ. Θα είμαστε κι εμείς. Δεν είναι ανάγκη. Ας τα αφήσουμε να τα βρούνε μεταξύ τους. Σαν άντρες. Όχι και σαν άντρας, Αλέν. Αυτά είναι γελιότητες. Εν πάση περιπτώσει, ίσως να μην χρειάζεται να είμαστε εμείς. Καλύτερα έτσι. Το ερώτημα δεν είναι αν θα είμαστε ή δεν θα είμαστε εμείς. Το ερώτημα είναι επιθυμούν να μιλήσουν μεταξύ τους. Επιθυμούν να τα βρουν. Ο Μπρούνο το θέλει. Ναι. Αλλά ο Φερντινάνδος. Δεν θα του ζητήσουμε και τη γνώμη. Θα πρέπει να το θέλει ο ίδιος. Κυρία μου, ο Φερντινάντος συμπεριφέρεται σαν αλυτάκι. Δεν μας ενδιαφέρει η ψυχική του υγεία. Εάν ο Φερντινάνδος δει τη συνάντησή του με τον Μπρούνο σαν μια υποχρεωτική τιμωρητική διαδικασία, τίποτα θετικό δεν θα προκύψει. Κυρία μου, ο γιος μας είναι ένας μικρός αγριάνθρωπος. Είναι εξωπραγματικό να περιμένουμε από αυτόν μια αυθόρμητη εκδήλωση συντρίπης. Και τώρα με συγχωρείτε, πρέπει να επιστρέψω στο γραφείο. Μείνε εσύ, Ανέτ. Μείνε. Θα μου πείτε τι αποφασίσατε. Ούτως ή άλλως, εγώ δεν χρησιμεύω σε κάτι. Η γυναίκα νομίζει ότι ο άντρας είναι αναγκαίος. Ότι ο πατέρας είναι αναγκαίος, λες και χρησιμεύει σε κάτι. Και έτσι αυτός καταντάει ένα περιττό βάρος που το περιφέρει δεξιά και αριστερά και γίνεται άστοχος και αδέξιος. Βλέπετε και το εναέριο μετρό. Πλάκα έχει. Συγχωρείτε, αλλά θα πρέπει να πηγαίνω κι εγώ. Ξέρετε, τρέπομαι λίγο. Ο άντρας μου δεν ήταν ποτέ ο τύπος του παπά με το καροτσάκι. Τι κρίμα. Είναι υπέροχο να πηγαίνεις βόλτα ένα μωρό με το καροτσάκι. Και διαρκεί τόσο λίγο. Εσύ, Μισελ. Ναι, εγώ. Εσύ λάτρευες τις βόλτες με τα παιδιά. Έσπροχνες το καροτσάκι με τόση χαρά. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, ναι.
Λοιπόν, τι αποφασίσαμε? Θα μπορούσατε να περάσετε από το σπίτι μας κατά τις 7.30 με τον Μπρούνο. Κατά τις 7.30, Τι έσπισε? Εγώ, αν μου επιτρέπετε βέβαια. Παρακαλώ. Νομίζω ότι μάλλον ο Φερδινάνδος πρέπει να έρθει από εδώ. Συμφωνώ. Δεν είναι δουλειά του θύματος να κάνει επισκέψεις. Σωστά. Εγώ στις 7.30 δεν μπορώ να είμαι πουθενά. Εσύ από τη στιγμή που δήλωσες άθλιστος δεν σε χρειαζόμαστε. Ναι, θα ήταν προτιμότερο να είναι παρόν και ο πατέρας του. Συμφωνώ, αλλά όχι απόψε. Ναι, το προσάρτημα του ισολογισμού δεν μνημονεύει το παραμικρό. Δεν καταδεικνύει ρητός κάποιο κίνδυνο. Δεν υπάρχουν αποδείξεις. Αύριο Αύριο είμαι στη Χάγη. εργάζεστε στη Χάγη. Έχω μια υπόθεση στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Το σημαντικό είναι να τα ξαναβρούν τα παιδιά. Στις 7.30 θα συνοδεύσω εγώ τον Φερδινάντο στο σπίτι σας και θα αφήσουμε τα παιδιά να τα βρουν μεταξύ τους. Όχι. Δεν σας βλέπω να συμφωνείτε. Εάν προηγουμένως ο Φερδινάνδος δεν αναλάβει την ευθύνη των πράξεών του, πολύ φοβάμαι ότι η συνάντηση θα οδηγηθεί σε ναυάγιο. Τι θέλετε να πείτε, κυρία μου, Τι εννοείτε, εάν προηγουμένως ο Φερδινάντος δεν αναλάβει την ευθύνη των πράξεών του? Ο γιος σας ασφαλώς και δεν είναι αγριάνθρωπος. Ο Φερδινάντος δεν είναι καθόλου αγριάνθρωπος. Είναι. Αλλά είναι βλακίες, γιατί το λες αυτό? Είναι αγριάνθρωπος. Πώς εξηγεί ο ίδιος τη συμπεριφορά του? Δεν θέλει να το συζητήσει. Πρέπει να το συζητήσει. Κυρία μου, πολλά πράγματα πρέπει. Πρέπει να έρθει, πρέπει να το συζητήσει. Πρέπει να ζητήσει συγγνώμη. Προφανώς εσείς έχετε κάποιες ικανότητες, τις οποίες εμείς δεν έχουμε αναπτύξει ακόμη. Θα βελτιωθούμε. Εν τω μεταξύ όμως, ας είστε λίγο πιο επίοικείς μαζί μας. Μα ελάτε τώρα, μην αποχαιρετιστούμε τόσο χαζά. Μα μιλάω για το καλό του. Για το καλό του Φερδινάνδου. Αυτό το εννοήσαμε. Ας μείνουμε 2 λεπτά. 2 λεπτά. Ωραία, ένα καφεδάκι ακόμη. Ένα καφέ. Σύμφωνοι. Εσείς? Θα πιω κι εγώ ένα καφέ. Άρα. Άσε Βερούλα, να πάω εγώ. Σας αρέσει η ζωγραφική, βλέπω. Η ζωγραφική. Η φωτογραφία. Κατά κάποιον τρόπο είναι η δουλειά. Λατρεύω κι εγώ τον Μπέικον. Ναι, το μπέικον. Κυριωδία και μεγαλοπρέπεια. Σοφία. Και ο Φερδινάνδος ενδιαφέρεται για την τέχνη ο Φερδινάνδος. Όχι όσο θα έπρεπε. Τα δικά σας παιδιά. Προσπαθούμε να καλύψουμε τις ελλείψεις του σχολείου. Θα πηγαίνουμε σε εκθέσεις, σε θέατρα. Έχουμε την αδυναμία, βλέπετε, να πιστεύουμε στην ειρηνευτική δύναμη του πολιτισμού. Έτσι είναι. Το κλαφούτι, τι είναι τελικά? Τούτα ή τάρτα? Εδώ η απορία. Αυτό σκεφτόμουν τόση ώρα στην κουζίνα. Παρακαλώ. Από πού και ως πού αυτή η λίτσερ τόρτε να θεωρείται τάρτα? Το διαφορετικό είναι τούτα. Εσύ μην δεν απλώνετε, αλλά να ανακατεύετε με τα φρούτα. Είστε πραγματική μαγείρισα. Μ' αρέσει. Πρέπει να την αγαπάς τη μαγειρική. Για μένα, μόνο η κλασική τάρτα, αυτή που έχει απλωμένη τη ζύμη, αξίζει να αποκαλείται τάρτα. Και εσείς έχετε άλλα παιδιά? Ναι, έχω ένα γιο. Από το πρώτο μου γάμο. Αναρωτιόμουν, όχι βέβαια ότι έχει και μεγάλη σημασία, αλλά ποιο λέτε λέει ήταν το κίνητο του τσακωμού? Στο σημείο αυτό ο Μπρούνο τηρήσει γη ηχθείως. Ο Μπρούνο αρνήθηκε το Φερδινάντο στη συμμορία του. Έχει συμμορία ο Μπρούνο. Και τον αποκάλεσε και καρφί. Το ήξερες εσύ ότι ο Μπρούνο έχει συμμορία? Όχι, δεν το ήξερα, αλλά αυτό μου φαίνει τρελή χαρά. Και γιατί σου φέρνει τρελή χαρά? Γιατί κι εγώ μικρός ήμουν αρχηγός συμμορίας. Και εγώ. Και τι ακριβώς σημαίνει αυτό? Ότι έχεις 5-6 τύπους εκεί που σ' αγαπούνε και που είναι έτοιμοι ανά πάσα στιγμή να θυσιαστούν για χάρη σου. Όπως τον Ιβανόρη. Ακριβώς. Όπως τον Ιβανόρη.
Μα ποιος τον ξέρει, τον Ιβανόη σήμερα. Έχουν ένα νέο μοντέλο. Τον Spider-Man. Είναι φανερό ότι εσείς ξέρετε πολλά περισσότερα από εμάς στο θέμα αυτό. Ο Φερδινάνδος δεν πρέπει να έμεινε και τόσο άλλαλος όσο μας τον παρουσιάσατε. Και γιατί ο Μπρούνο τον αποκάλεσε καρφί. Γιατί. Αλλά δεν βλακίες το ρωτάω κι εγώ. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Δεν είναι αυτό το θέμα μας τώρα. Μα δεν θα επισέλθουμε στους παιδικούς καυγάδες. Δεν μας αφορούν. Ασφαλώς όχι. Αντιθέτως, αυτό που μας αφορά είναι αυτό που δυστυχώς συνέβη. Η βία μας αφορά. Όταν εγώ ήμουν αρχηγός συμμορίας στην έκτη δημοτικού, είχα παλέψει με τον Τιτιέ Λεγκλή που ήταν και πιο δυνατός από μένα. Τι λες, Μισελ, τι σχέση έχει τώρα αυτό. Ναι, ναι, δεν έχει σωστά. Εδώ δεν μιλάμε για μονομαχία. Τα παιδιά μας δεν τάχθηκαν. Ναι, ναι, το κατάλαβα. Ξέρετε, απόσυσε να έχω στο μυαλό μου μια παιδική ανάμνηση. Δεν υπάρχει και μεγάλη διαφορά. Πώς δεν υπάρχει διαφορά. Με συγχωρείτε κύριε, υπάρχει διαφορά. Ναι, υπάρχει διαφορά. Ποια διαφορά. Να, με το Τιτιέ Λεγκλή είχαμε συμφωνήσει να μονομαχήσουμε. Τον πληγώσατε. Λιγάκι. Λοιπόν, ας αφήσουμε για λίγο του Τιτιέ Λεγκλή, Έχω την αδειά σας να μιλήσω εγώ στον Φερδινάντο. Ασφαλώς. Δεν θα ήθελα να το κάνω χωρίς την αδειά σας. Μα τι λέτε, κάντε το. Τι πιο φυσιολογικό από αυτό. Καλή τύχη. Αλλά γιατί το λες αυτό. Η κυρία πιστεύει ότι... Βερονίκη, νομίζω ότι αν αφήσουμε τα κυρίες και κύριοι θα τα βρούμε καλύτερα. Βερονίκη, κινείστε από μια παιδαγωγική φιλοδοξία, η οποία είναι μεν συμπαθέστατη. Αν δεν θέλετε να του μιλήσω, δεν θα του μιλήσω. Μα μιλήστε του. Επιπλήξτε το. Κάντε ό,τι θέλετε. Δεν καταλαβαίνω γιατί είστε τόσο αδιάφορος. Κυρία μου, Βερονίκη. Βερονίκη, δεν είμαι καθόλου αδιάφορος. Ο γιος μου τραυματίζει ένα άλλο παιδί. Εσκεμμένα. Το βλέπετε. Με τέτοια σχόλια με κάνετε και αντιδρώ. Εσκεμμένα, κυρία μου, το καταλάβω. Ναι, αλλά εδώ βρίσκεται η διαφορά. Διαφορά μεταξύ ποιων πραγμάτων, κυρία μου. Αυτό δεν συζητάμε το σύνορα. Ότι ο γιος μου πήρε ένα στυλιάρι και χτύπησε το γιο σας. Γι' αυτό δεν μαζευτήκαμε εδώ απόψε. Αδιέξοδο. Έχει δίκιο. Η κουβέντα αυτή δεν οδηγεί πουθενά. Γιατί αισθάνεστε την ανάγκη να πετάτε συνεχώς αυτό το εσκεμμένα. Τι πρέπει να καταλάβω τέλος πάντων. Ακούστε. Νομίζω πως έχουμε πάρει έναν επικίνδυνο κατήφορο. Ο άντρας μου είναι λίγο αγχωμένος με τη δουλειά του. Αυτό είναι όλο. Στις 7.30 θα συνοδεύσω εγώ τον Φερδινάντο. Και θα αφήσουμε τα πράγματα να εξελιχθούν. Δεν είμαι καθόλου αγχωμένος. Πολύ καλά. Είμαι εγώ. Μα δεν έχουμε κανένα λόγο να είμαστε αγχωμένοι. Πώς δεν έχουμε. Ναι. Ουδέν σχόλιο. Μα φυσικά και δεν θα απαντήσετε. Οι αποσύρσεις φαρμάκων συνομολογούν ευθύνες. Αν αποσύρετε τώρα το αντρίλ, είναι σαν να παραδέχεστε την ενοχή σας. Οι ισολογισμοί δεν δείχνουν το παραμικρό. Αν έχετε όρεξη να σας ασκηθεί δίωξη για παραποίηση ισολογισμού και να τα μαζεύετε σε 15 μέρες, αποσύρετε το από την αγορά. Ο Φερδινάντος δεν ήταν πέρσι το καλοκαίρι στη σχολική γιορτή που έπαιζε τον κύριο Ντεπουρσονιάκ. Τον κύριο Ντεπουρσονιάκ. Τα θύματα θα τα σκεφτούμε αργότερα, Μωρίς, μετά τη Γενική Συνέλευση και ανάλογα με την εξέλιξή της. Ήταν υπέροχος. Ναι. Δεν θα αποσύρουμε το φάρμακο επειδή 2-3 τύποι περπατάνε ανάποδα. Δεν απαντάτε σε τίποτα προς το παρόν. Μιλάμε πάλι σε λίγο. Τον θυμάμαι πολύ καλά στον κύριο Ντεπουρσονιάκ. Εσύ τον θυμάσαι, Μισελ. Ναι, τον θυμάμαι. Ήταν πολύ αστείος. Με τον πιεσμένο σε γυναίκα. Ναι. Σέργε, έλα. Τα έχουμε τελείως χαμένα. Την πέσανε τα μύδια. Λοιπόν. Τώρα θέλω εσύ να μου ετοιμάσεις ένα δελτίο τύπου στο οποίο θα τονίζεις ότι η Φερέντς Φαρμά έγινε στόχος αποσταθεροποίησης 2 μόλις εβδομάδες πριν από τη Γενική της Συνέλευση. Από ποιον εκπονήθηκε η έρευνα, ποιος την χρηματοδοτεί, πώς και σκάει σαν κεραυνός εν ευθεία τώρα κτλ. Κουβέντα για παρενέργειες, μ' ακούς? Κουβέντα. Μόνο μία ερώτηση. Ποιος κρύβεται πίσω από την έρευνα? Αυτά. Φοβερές αυτές οι φαρμακοβιομηχανίες, Τα κέρδη. Υποτίθεται ότι δεν ακούτε τις συζητήσεις μου. Δεν είστε υποχρεωμένοι να τις κάνετε μπροστά μου. Κι όμως, είμαι υποχρεωμένος να τις κάνω εδώ μπροστά σας. Σας διαβεβαιώ, δεν το επέλεξα εγώ. Σου πλασάρουν τη σαβούρα τους και όποιον πάρει ο χάρος. Κάθε πρόοδος στον χώρο της θεραπευτικής εμπεριέχει και κινδύνους.
δίνουσε τόσο από ωφέλιο. Ναι. Τώρα το κατάλαβα. Παρ' όλα αυτά όμως, παράξενο επάγγελμα κάνετε. Δηλαδή, Εσένα δεν μας αφορά. Να, παράξενο επάγγελμα. ενώ το δικό σας, Εγώ έχω ένα κανονικό επάγγελμα. και τι είναι ένα κανονικό επάγγελμα. Σας είπα. Πουλάω κατσαρόλες. Και πόμολα. Και καζανάκια για την τουαλέτα. Και ένα σωρό άλλα αντικείμενα. Καζανάκια. Μ' αρέσουν πολύ τα καζανάκια. Αλέν! Με ενδιαφέρει. Τα καζανάκια με ενδιαφέρουν πολύ. Μα γιατί όχι. Πόσων ειδών έχετε. Ξέρετε ότι υπάρχουν δύο τύποι. Με κουμπί πίεσης και με γραμμή. Ναι. Είναι συνάρτηση της πίεσης του νερού. Βέβαια. Εξαρτάται πού είναι η παροχή. Από πάνω ή από κάτω. Μάλιστα. Βέβαια, αν σας αρέσουν τόσο πολύ τα καζανάκια, έχω ένα αποθηκάριο ο οποίος ειδικεύεται στα καζανάκια. Αλλά ξέρετε, θα πρέπει να πάτε με τον Σεντενί να μπλε. Μοιάζετε πολύ ικανός. Και είναι, πιστεύετε. Σκοπεύετε να τιμωρήσετε με κάποιον τρόπο τον Φερντινάντο, ναι ή όχι? Τα υδραυλικά σας τα συζητάτε κάποια άλλη στιγμή σε πιο κατάλληλο χώρο. Δεν αισθάνομαι καλά. Τι έχετε? Μα ναι, αγάπη μου, είσαι χλωμή. Αλήθεια είστε λίγο χλωμή. Ανακατεύομαι. Ανακατεύεστε, έχω πριμεράν. Όχι, αφήστε. Τι άλλο, κοκακόλα κάνει. Όχι, σας παρακαλώ, αφήστε. Μα σηκωθείτε, κάντε δύο-τρία βήματα, μην κάθεστε. Άσε με. Ορίστε παρακαλώ. Είστε σίγουροι? Μα βέβαια, μικρές δουλειές όμως. Ναι, το Σέργιο θα ήθελα. Α, μάλιστα. Να με πάρει αμέσως. Εντάξει, κοκακόλα. Πιο πολύ για τη διάρκεια δεν είναι κοκακόλα. Όχι μόνο. Αισθάνεστε καλύτερα. Ναι, είμαι καλύτερα. Ακούστε, Βρονίκη, ακούστε. Αν αποφασίσουμε να τιμωρήσουμε το γιο μας, θα το κάνουμε με το δικό μας τρόπο. Και δίχως να δώσουμε λογαριασμό σε κανέναν. Ασφαλώς. Τι ασφαλώς, Μισελ. Θα κάνω ό,τι θέλουμε με το γιο τους. Είναι δικαίωμά τους. Δεν το νομίζω. Τι δεν νομίζεις, Βερούλα. Ότι είναι δικαίωμά τους. Άκουσον. Για εξηγήστε το αυτό. Με συγχωρείτε. Τέλεια. Να θυμάσαι όμως ότι τίποτα δεν έχει αποδειχθεί ακόμα. Δεν υπάρχει παραμικρή βεβαιότητα. Μόνο μην την πατήσουμε τώρα. Γιατί αν την πατήσουμε τώρα, σε 15 μέρες τον Μωρίς τον πετάνε έξω. Μαζί και εμάς. Επιτέλους, Αλέν. Μείνε και λίγο μαζί μας, Καμότο. Ξαναπάραμε να μου το διαβάσεις. Έλεος, Ανέτ. Τι φωνάζεις έτσι, ο Σέργιος το άκουσε όλα. Τόσο το καλύτερο. Μας τα έπαιξες με ένα κινητό. Άκουσα, Ανέτ. Σου έκανα τη χάρη να έρθει εδώ πέρα. Α, είναι παράλογο. Θα κάνω εμετό. Δεν πρόκειται να κάνεις εμετό. Ναι, θα κάνω, ναι. Να πάτε στην τουαλέτα. Κανείς δεν σε υποχρεώνει να κάθεσαι εδώ με το ζόρι, μ' ακούς? Κανείς δεν τον υποχρεώνει. Δεν μπορώ να ζαλίζομαι, όλα γυρίζουν. Κοίτασε ένα σταθερό σημείο του. Κοίτασε ένα σταθερό σημείο. Φύγε, παράτα με. Καλύτερα να πάει στην τουαλέτα. Πήγαινε στην τουαλέτα σου έρχεται με τόσο. Πήγαινε στην τουαλέτα, Δώσε ένα πιο υπερά. Δεν πιστεύω να φταίει το κλαθουτί. Χθεσινό είναι. Μ' αγγίζεις, μη μ' αγγίζεις. Ηρέμησε, ηρέμησε. Αυτός ο λόγος να ταραζόμαστε. Για τον άντρα μου, ό,τι έχει να κάνει με σπίτι, σχολείο και παιδιά είναι δική μου δουλειά. Τι είναι αυτά που λες. Όπως τα ακούς. Γιατί όλα αυτά είναι θανάσιμα. Θανάσιμα για τρένα. Αν είναι θανάσιμα, γιατί να φέρνουμε παιδιά στον κόσμο. Ίσως ο Φερντινάνδος διαισθάνεται αυτή την αδιαφορία. Ποια διαφορία, Ποια διαφορία. Μόλις τώρα το είπατε μόνοι σας. Αυτό είναι γελίο. Έπρεπε να πας στην τουαλέτα, του. Πάει το κουστούμι. Αποκλείεται. Αυτό το κλαφουτί αποκλείεται. Τι είναι το κλαφούτι, αυτό είναι καθαρά νευρικό. Μήπως θα λείπει στο μπάνιο να πάτε να πηδείτε. Ελάτε από εδώ, παρακαλώ, από εδώ. Θεέ μου, κοκόσκα! Δώσε ένα πιπεράν. Όχι τώρα δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Πού είναι το μπάνιο. Ελάτε, σας καταλαβαίνω. Σας καταλαβαίνω. Ελάτε, ναι. Είστε μαμά, είτε το θέλετε είτε όχι. Εγώ πάντα το έλεγα. Δεν μπορούμε να τυθασέψουμε αυτά που μας τυθασεύουν. Εμένα με χτυπάει στον αυγένα. Αυγενικό σύνδρομο. Τώρα τι θα κάνουμε το κοκόσκα, Θα το περάσω στον υγρό καθαρισμού. Αλλά πόσο θα γινόμαστε μετά. Όχι, θα το
περάσουμε με ένα γραμμένο πανί και θα το ρίξουμε λίγο άρωμα. Άρωμα! Ναι, πάρε τον κούρο μου, δεν το χρησιμοποιώ πια. Θα φουσκώσει! Φουσκώσει. Όχι, θα το περάσουμε με το σεσουάρ. Και μετά τον βάλουμε ανάμεσα στα χέρια. Και αν δεν συνισιώσει, θα το περάσουμε με το σίδερο. Πώς κάνουμε τα κατονομίσματα? Θα σας το ξαναγοράσω. Δεν θα τον βρείτε! Λυπάμαι! Έχεις κλειδί προβολού! Άστο σε μένα, Πελούλα. Άστο. Είναι πανέκδοση που καταλόγω από την έκθεση του Λονδίνου το 53! Πήγαινε τώρα φέρτε τον κούρο. Και το σεσουάρ. Στο μπάνιο, είναι ο σύζυγός του! Ναι, δεν είναι και γυμνός. Πήγαινε. Ορίστε. Τα χοντρά τα έχω. Λίγο ακόμα εδώ στο οργάνο. Επιστρέφω. Το πάρω. Πώς πάει καλύτερα! Ναι. Να ψεκάσω! Το σεσουάρ που είναι? Θα το φέρει μόλις τελειώσει! Όχι, θα ρίξουμε τον κούρο την τελευταία στιγμή. Θα μπορούσα να πάω λίγο στο μπάνιο σας. Μα φυσικά, ασφαλώς πέρα από εδώ παρακαλώ. Αχ, λυπάμαι. Τι τρεχτός εφιάλτης! Με έχει φέρει στα όρια μου, με έχει φέρει αυτός. Και οι άλλοι είναι φρικαλέα. Λιγότερο. Είναι τόσο δίθεν. Οι άλλοι με ενοχλεί λιγότερο. Και οι δύο είναι φρικαλέα. Εσύ γιατί παίρνεις το μέρος Δεν τους. παίρνω το μέρος, τι πάω να πιάνω. Του παίζεις ουδέτερος, παιδάκι μου. Χωρίς να τριμήσει. Άλλο. Κάθεσαι και τους διηγήσει ιστορίες από τότε που ήσουν αρχηγός συμμορίας. Κάθεσαι και τους λες ότι έχουν δικαίωμα να κάνουν ό,τι θέλουν με τον γιο τους, ενώ ο μικρός είναι δημόσιος κίνδυνος. Και όταν ένας μικρός είναι δημόσιος κίνδυνος, θα αφορά όλο τον κόσμο. Θα το πιστεύω ότι ξέρεις πάνω στα βιβλία μου. Εξελίξου τον κάτω. Όταν σου έρχεται να ξεράσεις, παίρνεις τα μέτρα σου. Α, και στο φουτζίτα. Σύγχαμα. Εκεί με τα καζανάκια και τις χέστρες το παραξένωσα λίγο, Ήσουν τέλειος. Καλά δεν το απάντησα. Τέλεια! Ο αποθηκάριος ήταν τέλειος. Να σου πω, πώς τη φωνάζει ο μαλάκας. Ναι, τουτού. Ακριβώς. Τη φωνάζω τουτού. Με συγχωρείτε, δεν είχαμε πρόθεση να σας κοροϊδέψουμε. Πάντα γελάμε με τα παρατσούκια των άλλων. Το δικό μας είναι σίγουρα χειρότερο. Παίξτε! Ορίστε το σεσουάρ. Ορίστε. Ορίστε το σωστά. Σε ευχαριστώ. Εμείς, ξέρετε, μας λένε Νταρτζίλι, όπως το τσάι. Απείως γέλιο δεν έφερω κάτι την άποψή μου. Φέτο με τα καλά. Φέτο. Πώς πάει καημένη, καλύτερα. Καλύτερα. Την εξουδέτησα με τον κατάλογο μου που το πιστεύω. Αλίμονο. Αντέδρασα πολύ άσχημα, τρέχουμε. Γίνατε σελίδα. Έλα, γίνατε. Θα το σκίσετε. Δίκιο έχεις, φτάνει, στέφνωσε. Βαινόμαστε τόσο πολύ με τα πράγματα. Ποιος ξέρει γιατί. Ορίστε. Έτοιμο. Και δεν μου λέτε, από πού βγαίνει αυτό το τουτού? Από ένα τραγούδι του Φάλο Κόντε. Που πάει κάπως ουα, ουα, Ναι, το ξέρω. Το που λέει ουα, τουτού. Και το δικό μας. Το δικό μας είναι μια παραλλαγή του Ντάρλινγκ από το γαμήλιο ταξίδι μας στην Ινδία. Είναι κουτό. Πώς πρέπει να πάω να τη δω. Ναι, πρέπει. Πήγαινε Ταντσίλη μου, πήγαινε. Πάω. Ανέτα, ανησύχησα. Αισθάνεστε καλύτερα. Ναι, νομίζω. Αν δεν είσαι σίγουρη, κάτσε μακριά από το τραπέζι με τα βιβλία. Άφησα την πετσέτα μέσα στην πανιέρα, δεν ήξερα πού να τη βάλω. Εκεί είναι μια χαρά. Τα καθαρίσατε, βλέπω. Πάμε. Όλα είναι εντάξει. Όλα τέλεια. Ανέτα, με συγχωρείτε που δεν ασχολήθηκα όσο θα έπρεπε μαζί σας. Εστιάστηκα στον κοκόσκα μου. Μην ανησυχείτε. Αντέδρασα πολύ άσχημα. Μα τι λέτε. Ξέρετε, τώρα που ήμουν στο μπάνιο, μου ήρθε μια ιδέα. Α, τι πράγμα. Βιαστήκαμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Αυτό που θέλω να πω είναι Μα ότι... πείτε μας τουτού. Ανέτ. Ανέτ, σωστά, Ανέτ. Με συγχωρείτε, σας ακούμε. Η προσβολή είναι και αυτή μια επίθεση. Ασφαλώς, ναι. Εξαρτάται, Μισελ. Ναι, σωστά, εξαρτάται. Ο Φερδινάντος δεν ήταν ποτέ βίαιος.
Δεν μπορεί να έγινε βίαιος ξαφνικά, χωρίς κανένα λόγο. Μα τον αποκάλεσαν καρφί. Ναι. Υπό τον όρο ότι δεν θα εκφραστεί κανένα από τα θύματα, μωρείς. Δεν θέλω να σας δω κοντά σε κάποιο από τα θύματα. Κανένα θύμα. Αρνούμαστε τα πάντα συλλήβδη. Και εν ανάγκη, στρεφόμαστε και εναντίον της εφημερίδας. Θα σας περάσουμε με φάξη το κείμενο της ανακοίνωσης, μωρείς. Μιλάμε πάλι σε λίγο. Και εγώ θα νευρίαζα αν με αποκαλούσαν καρφί. Εκτός κι αν είχαν δίκιο. Πώς είπατε? Λέω, εκτός κι αν ο χαρακτηρισμός αυτός είχε κάποια βάση. Είναι καρφί ο γιος μου. Μα φυσικά όχι, αστείευομαι. Και ο δικός σας επίσης αυτό το πατέρι. Τι θέλετε να πείτε και ο δικός μας επίσης. Δεν κάρφωσε. Αφού εμείς τον πιέσαμε. Μισελ, έχουμε ξεφύγει τελείως από το θέμα μας. Τον πιέσατε, δεν τον πιέσατε και αυτός κάρφωσε. Ανέτ. Τι Ανέτ! Νομίζετε πως ο γιος μου είναι καρφί. Όχι, δεν νομίζω απολύτως τίποτα. Αφού δεν νομίζετε τίποτα, να μην λέτε και τίποτα. Και κυρίως να μην αφήνετε υπονοούμενα. Ανέτ, ας κρατήσουμε την ψυχραιμία μας. Ο Μισελ και εγώ προσπαθούμε να είμαστε συμφιλιωτικοί και μετρημένοι. Όχι και τόσο μετρημένοι. Απα, γιατί? Μετρημένοι κατά επίφαση μόνο. Τουτού, πρέπει πράγματι να πηγαίνω. Βέβαια, φύγε κι εσύ. Δήλε. Ανέτ, αυτή τη στιγμή ρισκάρω να χάσω το μεγαλύτερο πελάτη. Οπότε όλη αυτή η παραφιλολογία περί υπεύθυνων. Ο γιος μου έχασε 2 δόντια, 2 κοπήρες. Ναι, ναι, το εμπεδώσαμε. Εκ των οποίων τον έναν οριστικά. Θα βάλει άλλους, θα του βάλουμε άλλους, καλύτερους. Δεν τους πάσαμε το τύμπανο. Είναι σφάλμα πως που δεν αναζητούμε την αιτία του προβλήματος. Δεν υπάρχει αιτία. Το μόνο που υπάρχει είναι ένα 11χρονο παιδί που βαράει. Με ένα ραβδί. Οπλισμένο με ένα ραβδί. Μα την αποσύραμε αυτή τη λέξη. Την αποσύρατε γιατί εμείς είχαμε αντιρρήσεις. Όχι, την αποσύραμε χωρίς επιφυλάξεις. Μία λέξη που σκόπιμα αποκλείει την πιθανότητα του λάθους ή της αδεξιότητας. Που αποκλείει την ίδια την παιδική ηλικία. Δεν νομίζω ότι θα είναι αυτό για πολλή ώρα ακόμη αυτό το ύφος. Από την αρχή δεν τα πηγαίναμε καλά εσείς. Κύριε, δεν υπάρχει τίποτα πιο αποκρουστικό στον κόσμο από το να ακούς κάποιον να σε μέμφεται για κάτι που κι εσύ ο ίδιος έχεις αποδεχτεί ως λάθος προπολού. Δεν σας άρεσε η λέξη οπλισμένος. Την αποσύραμε. Παρόλο που αν εξετάσουμε το ακριβές νόημά της, νομίζω ότι τη χρησιμοποίησαμε ορθώς. Ο Φερδινάνδος υβρίστηκε και αντέδρασε. Και εμένα αν μου επιτεθούν, θα υπερασπιστώ τον εαυτό μου, ειδικά όταν έχω απέναντι μου μια ολόκληρη συμμορία. Ο εμετός βλέπω σας ζωντάνευσε. Αντιλαμβάνεστε την κοινότητα αυτής της φράσης. Είμαστε άνθρωποι καλοπροαίρετοι και οι 4 πιστεύω. Ποιος ο λόγος να παρασυρθούμε από την οργή και από ανώφελες εντάσεις. Φτάνει, Μισελ, φτάνει. Αφού είμαστε μετρημένοι μόνο στην επιφάνεια, ας πάψουμε να είμαστε. Εγώ αρνούμαι. Αρνούμαι να συνεχίσω αυτόν τον κατήφορο. Ποιον κατήφορο? Αυτόν τον αξιοδρύντο κατήφορο στον οποίο μας έχουν φέρει δυο μαλακισμένους. Α, η Βερούλα! Συμμερίζεται άρα για την άποψή σας. Βερονίκη. Συγγνώμη. Ώστε ο καημενούλης ο Μπρούνο τώρα είναι μαλακισμένο, Αυτό είναι ανήκουστο. Κάπου εδώ, εγώ πρέπει να σας αφήσω. Κι εγώ. Στο καλό, εγώ παρυπούμε. Ναι. Έλα μαμά. Ναι. Με φίλους είμαστε. Πες μου. Μαμά να τα νιώσεις. Να τα νιώσουμε, τα κάνει αυτό που σου λέτε γιατί. Τι παίρνεις? Παίρνεις αντρίλ. Μισό λεπτό μην κλείνεις, μαμά. Αντρίλ δεν λέει τη μαλακή η οποία πουλάτε. Το παίρνει η μάνα μου. Χιλιάδες άνθρωποι το παίρνουν. Λοιπόν, μαμά, άκουσε με. Ειδικά αυτό το κόβεις μαχαίρι, μ' ακούς. Μαχαίρι! Πες στο γιατρό σου ότι στο κόψα εγώ ο γιος σου. Εντάξει. Κόκκινες. Ναι, γιατί κόκκινες? Για να σε βλέπουν πού? Μαμά σου είπε έχουμε κόσμο, θα σε πάρω μετά. Νίκη σε κόκκινες πατερίτσες. Γιατί βλέπουν στον δρόμο τα φορτηγά. Ναι, στην κατάσταση που είναι θα σου ρατσάρει την εθνική οδό. Της δώσανε αντρίλ για την υπέρπαση. Αν το παίρνει και μοιάζει φυσιολογική, θα δώσω το όνομά της να την καλέσουν για μάρτυρα. Κάπου είχα αφήσει ένα κασκόλ. Ορίστε. Ευχαριστώ. Ο κινησμός σας με αφήνει άναυδο. Εάν η μητέρα μου παρουσιάσει το παραμικρό σύμπτωμα, θα με δείτε επικεφαλής μιας class action. Θα σας κάνουμε ομαδική καταγγελία. Πού θα γίνει έτσι κι αλλιώς? Το εύχομαι. Εις το επανειδήν, κυρία μου.
Η εντυμότητα είναι βλακεία. Σε αποδυναμώνει και σε αποπλήσει. Οι καλοί τρόποι δεν έχουν πια νόημα. Μάλιστα. Μάλιστα. Έλα, πάμε, Ανέτ. Φτάνει το κήρυγμα για σήμερα. Στο καλό, στο καλό. Ένα μόνο θα σας πω. Τώρα που σας γνώρισα είμαι σίγουρος ότι ο Φρεντερίκος, πώς το λένε μωρέ. Ο Φερδινάντος έχει ου πολύ γαραφητικά. Όταν σκοτώσατε το χάμστερ. Σκότωσα. Βέβαια. Εγώ σκότωσα το χάμστερ. Ναι, εσείς. Τώρα προσπαθείτε να μας ενοχοποιήσετε. Ποιος? Εσείς. Η προσωποποίηση της αρετής. Εννοείστε κατά βάθος. Ένας φωνιάς. Δεν σκότωσα το χάμστερ. Κάνετε κάτι χειρότερο, κύριε. Το αφήσατε σε ένα περιβάλλον εχθρικό. Ένας θεός ξέρει που θα βρίσκεται τώρα το καημένο το χάμστερ και αν θα το έχει κατασπαράξει κανένα σκυλί ή κανένας αγουραίος. Αλήθεια, αυτό είναι αλήθεια. Εσύ τι εννοείς ότι αυτό είναι αλήθεια. Τι θες τώρα κι εσύ, είναι αλήθεια. Αυτό που συνέβη στο ζωάκι είναι φοβερό. Εγώ νόμιζα ότι το χάμστερ ελεύθερο θα είναι ευτυχισμένο. Περίμενα θα τρέξει τον υπόλοιπο μέσα στην τρέχει χαρά. Αυτό όμως δεν έτρεξε πουθενά. Και εσείς το σκοτώσατε. Δεν μπορώ να τα αγγίξω τα ζώα. Δεν μπορώ να τα αγγίξω το είδος. Πες της Μερούλα. Τα φοβάμαι τα τροκτικά. Τα τροκτικά μου με τρομοκρατούν. Τα ρεπετά μου με τρομάζουν. Δεν έχω τίποτα κοινό με ό,τι κηρύττεται στο έδαφος. Ορίστε. Και εσείς, γιατί δεν κατεβήκατε να το μαζέψετε. Εγώ δεν είχα ιδέα. Την επόμενη μέρα το πρωί, ο Μισελ μας είπε, στα παιδιά και σε μένα, ότι χάθηκε το χάμστερ. Κατέβηκα αμέσως να το ψάξω, έκανα το γύρο του τετραγώνου, κατέβηκα μέχρι το υπόγειο. Βερονίκη, το βρίσκω απαράδεκτο ότι ξαφνικά βρίσκομαι στο εδόλιο του κατηγορουμένου με όλη αυτή τη χαμστερολογία που σου ήρθε στο μυαλό του διηγητής. Μια ιστορία δική μας, προσωπική, η οποία δεν έχει καμία σχέση με την παρούσα κατάσταση. Και επίσης, το βρίσκω αδιανόητο να με αποκαλούν φωλιά. Στο ίδιο μου το σπίτι. Τι σχέση έχει το σπίτι σου? Ένα σπίτι, τις πόρτες του οποίου ανοίγω διάπλατα με πνεύμα συμφιλίωσης σε ανθρώπους που κανονικά θα έπρεπε να μου χρωστούν χάρη. Συνεχίστε να αυτοθαυμάζεστε. Είναι υπέροχο. Μα δεν νιώθετε καμία ενοχή. Όχι, δεν νιώθω καμία ενοχή. Το ζώο αυτό μου προκαλούσε ανατριχύλα. Είμαι ευτυχισμένος που δεν είναι πια μες στα πόδια μας. Τι σένδρε γελίο! Ποιο πράγμα είναι γελίο, Έχεις τρελαθεί κι εσύ. Ο γιος σου αρπάζει ένα στυλιάρι και σπάει 2 δόντια του Μπρούνο. Και αυτοί εδώ μου τα έχουν πρίξει για ένα χάμστερ. Φέρθηκες πολύ άσχημα στο χάμστερ, μου το αρνείσες. Στα αρχίδια μου το χάμστερ. Για να σε δω, πώς θα το εξηγήσεις την κόρη σου αυτό απόψε. Ας το πιάσει κι αυτή. Δεν θα μου υπαγορεύσει, θα κάνω ένα μιξιάρικο 9 χρονών. Α, στο σημείο αυτό είμαι μαζί του 100%. Είναι θλιβερό. Βερονίκη μου, πρόσεξε καλά. Έως εδώ έχω κρατήσει την ψυχραιμία μου, αλλά είμαι στο τσακ να αλλάξω όψη. Και ο Μπρούνο? Ο Μπρούνο τι? Ο Μπρούνο δεν στενοχωρήθηκε. Άρα προβλήματα έχει τώρα ο Μπρούνο. Άρα. Ο Μπρούνο δεν ήταν και τόσο δεμένος με τη μασουλίτσα. Άκου ηλίθιο όνομα. Μα αφού εσείς δεν νιώθετε καμία ενοχή, πώς περιμένετε να νιώσει ο γιος μας? Δεν ακούστε να σας πω. Ως εδώ και μη παρέχει. Φτάνουν οι κουβέντες του κόλου. Προσπαθήσαμε να βάλουμε ευγενική. Σας αγοράσαμε του λίπης. Η γυναίκα μου με έπεισε σαν φλόρο με έπεισε. Σας το λέω ειλικρινά, δεν έχω καθόλου self-control. Είμαι σαφώς απροσάρμοστος. Όλοι μας είμαστε όλοι. Όχι. Λυπάμαι, αλλά δεν είμαστε όλοι απροσάρμοστοι. Οκ, εσείς δεν είσαστε. Πάσο. Όχι, εγώ δεν είμαι, δόξα τω Θεώ. Φυσικά όχι. Φυσικά όχι, τάξη μου, είσαι εξελιγμένη γυναίκα. Δεν έχει την έφερε να πάρεις. Γιατί μου επιτίθεσαι. Αυτό το επιτίθεμαι, το αντίθετο. Πώς θα μου επιτίθεσαι. Μου επιτίθεσαι και το ξέρεις καλά. Ναι, γιατί σε οργάνωσε όλη αυτή τη σεμνή τελετή. Και εγώ στρατολογήθηκα. Στρατολογία. Ναι. Είναι απέσιο. Κάθε άλλος έχει στρατευτεί για τον πολιτισμό της οικουμένης. Τη λύση. Ακριβώς. Έχω στρατευτεί για τον πολιτισμό της οικουμένης. Ευτυχώς που υπάρχουν κι άλλοι σαν εμένα. Νομίζεις ότι είναι προτιμότερο να είναι κανείς απροσάρμοστος. Ελάτε τώρα. Είναι φυσιολογικό να κατηγορείς κάποιον επειδή δεν είναι απροσάρμοστος. Κανείς δεν είπε τέτοιο πράγμα, κανείς δεν σας κατηγόρησε, κανείς. Πώς τον κατηγόρησε. Μα όχι. Και τι θα έπρεπε να κάνουμε. Να πάψουμε να μιλιόμαστε και να ξεκινήσουμε τα εξώδικα και τις μηνύσεις. Να συνομιλούμε μέσω των ασφαλιστικών εταιριών μας. Σταμάτα, Βερονίκη. Τι να σταματήσω. Υπερβάλλεις. Δεν με νοιάζει. Προσπαθεί κανείς να αποφύγει τις μικρότητες και καταλήγει ταπεινωμένος. Και μόνος. Απολύτως μόνος.
Ας το αποδείξουν. Αποδείξτε το. Αν και κατά τη γνώμη μου, το καλύτερο θα ήταν να μην απαντήσουμε καθόλου. Όλοι οι άνθρωποι είναι μόνοι. Παντού. Δικηγορούμε κανείς. Μωρίς, είμαι σε ραντεβού. Θα σας καλέσω αργότερα από το γραφείο. Ζω με έναν άνθρωπο απολύτως αρνητικό. Ποιος είναι ο αρνητικός? Εγώ. Α, Χειρότερη ιδέα από αυτή δεν υπήρχε. Με τίποτα δεν έπρεπε να μαζευτούμε σήμερα εδώ. Εγώ στο είχα πει. Μου το είχες πει. Ναι. Μου είχες πει εσύ, Μισελ, ότι δεν ήθελες αυτή τη συνάντηση. Σου είχα πει ότι η ιδέα δεν μου φαινόταν καλή. Ήταν καλή. Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Δικηγορούμε κανείς. Μου είχες πει εσύ, Μισελ, ότι δεν σου φαινόταν καλή ιδέα. Νομίζω. Νομίζεις. ένα ποτηράκι θα το έπινα. Εσύ δεν έπρεπε να φύγεις. Εδώ που φτάσαμε, ένα ποτηράκι δεν βλάπτει. Κοίτα με στα μάτια και ξαναπες ότι δεν συμφωνήσαμε οι δυο μας στο θέμα αυτό. Αφήστε, Βερονίκη, δεν έχει νόημα. Ποιος μάζεψε το κλέφτη το πρωί το τραπέζι. Ποιος είπε φτάνει να κρατήσουμε τον υπόλοιπο και το σρέγα. Ποιος το είπε. Καλοσύνη. Τι σχέση έχει τώρα αυτό, Τι εννοείς τι σχέση έχει τώρα. Ή δέχεσαι κόσμο ή δεν δέχεσαι. Ψέματα λες. Ψέματα λες. Ψέματα λες. Ξέρετε, και εμένα η γυναίκα μου σήμερα με έστειλε δια της βίας στο σπίτι σας. Όταν έχεις μεγαλώσει με πρότυπο άντρισμου τον Τζον Γουέιν, δεν έχεις όρεξη να ξεκαθαρίζεις τους λογαριασμούς σου με μπλα μπλα. Νόμιζα πως το πρότυπός ήταν ο Ιβανόης. Είναι η ίδια γενεολογία. Είναι συμπληρωματική. Συμπληρωματική. Μέχρι που θα φτάσει αυτός ο εξετελισμός, Μισελ. Φαίνεται τελικά ότι τον έσαιρε για το τίποτα σήμερα. Και τι περίμενες του, την αποκάλυψη της αρμονίας του σύμπαντος, Τέλειο αυτό το ρούμι, Έτσι δεν είναι. Κερδέσο. 15 ετών. Απευθείας από την Αγία Ρώσα. Και οι τουλίπες. Ποιανού η ιδέα ήταν οι τουλίπες. Εγώ το μόνο που είπα ήταν πως είναι κρίμα που δεν έχουμε τουλίπες. Δεν ζήτησα από κανέναν να εξορμήσει στις 5 τα καράβατα στην αγορά του μπουτών του Βερνέ. Ηρεμήστε πια, Βερονίκη, δεν έχει νόημα, δεν αξίζει. Ηρεμήστε. Αυτός του βαρύσε τις τουλίπες. Αυτός και μόνο αυτός. Εμείς δεν πίνουμε δηλαδή. Και εμείς θέλουμε ρούχη, και η Βερονίκη και εγώ. Εμπαρόδο. Δεν είναι αρκετά διασκεδαστικό που κάποιος που επικαλείται τον Τζον Γουέι και τον Ιβανόη δεν μπορεί να κρατήσει στα χέρια του ένα ποντικάκι. Τέρμα πια με αυτό το γκάμστερ. Τέρμα μ' ακούς. Είναι και γέλια. Εκείνη. Δεν το βρίσκω απαραίτητο. Πάλι εδώ, Μισελ. Όχι. Μισελ. Όχι. Άστο. Μα τι έχετε πάρει, Μισελ, Μισελ! Ορίστε, πάρ' το και πιες. Τι σημασία έχει. Σας ενοχλεί το νεόπνευμα. Όχι, μου κάνει το πιο μεγάλο καλό. Έτσι κι αλλιώς, ποιο πράγμα μπορεί να είναι βλαπτικό. Καλά, δεν ξέρω. Τελικά, κύριε... Αλέ. Αλέ. Μπορεί εσείς κι εγώ να μην συμπαθιόμαστε, αλλά εγώ βλέπετε. Ζούμε έναν άνθρωπο που αποφάσισε κάποια μέρα να πιστευτεί πως η ζωή δεν αξίζει. Είναι πολύ δύσκολο να ζεις με κάποιον που ρουφάζει σε μια τέτοια προκατάληψη. Που δεν τον ενθουσιάζει τίποτα. Που δεν θέλει να αλλάξει τίποτα. Στα αρχίδια του. Σε έχει γραμμένη στα αρχίδια. Όλοι έχουμε ανάγκη να ελπίζουμε σε κάτι. Να πιστεύουμε σε κάποια βελτίωση, έτσι δεν είναι. Ο τελευταίος άνθρωπος για να ανοίξει την καρδιά σου είναι αυτός. Θα μιλάω σε ποιον θέλω γραμμότο. Ως μαλάκας είναι πάλι. Ναι! Έλα, μαμά. Ναι, μαμά, είναι φαφούτσος και πονάει. Ναι, αλλά θα το περάσει. Μαμά σου είπε ότι έχουμε δουλειά. Θα σε πάρω εγώ μετά. Βερονίκη, πονάει ακόμη. Όχι. Τότε γιατί ανησυχείτε τη μητέρα σας. Το έχεις
συνήθεια. Πρέπει πάντα να την ανησυχεί. Επιτέλους, Βερονίκη, επιτέλους φτάνει. Τι ψυχόδραμα είναι αυτό. Βερονίκη, μήπως μας ενδιαφέρει και τίποτα άλλο εκτός από τον εαυτό μας. Όλοι θα θέλαμε να πιστεύουμε σε μια ενδεχόμενη βελτίωση, την οποία θα σχεδιάζαμε εμείς οι ίδιοι, χωρίς προσωπικό μας όφελος. Υπάρχει όμως τέτοιο πράγμα. Άλλοι άνθρωποι σέρνονται, αυτός είναι ο δικός τους τρόπος. Και άλλοι αγωνίζονται μέχρι που να πεθάνουν. Ποια η διαφορά? Η εκπαίδευση, οι δυστυχίες ανά τον κόσμο. Εσείς τώρα, γράφετε μια ιστορία για το Νταρφούρ, έτσι δεν είναι? Λέτε με το νου σας. Μια που η ιστορία του κόσμου είναι γεμάτη από μακελιά, θα γράψω κι εγώ για ένα μακελιό. Θα γράψω για τον Νταρφούρ. Ο καθένας σώζεται όπως μπορεί. Δεν γράφω αυτό το βιβλίο για να σου πω. Δεν το διαβάσατε. Δεν ξέρετε τι γράφει. Μικρή διαφορά. Φρικτή μυρωδιά. Αποτρόπη. Του δώσατε και κατάλαβε. Συγγνώμη. Δεν φταίτε εσείς. Εγώ φταίω. Εγώ ψέκασα νευρωτικά. Και γιατί δεν μπορούμε να είμαστε ανάρρευτοι, Γιατί πρέπει τα πράγματα να είναι μονίμως εξωφρενωτικά. Σκέφτεστε υπερβολικά. Οι γυναίκες σκέφτονται υπερβολικά. Μια πρωτότυπη απάντηση που σίγουρα θα σας ξάφνιασε ευχάριστα, χαρώ. Δεν ξέρω τι σημαίνει σκέφτομαι υπερβολικά. Όπως και δεν ξέρω σε τι χρησιμεύει η ύπαρξη χωρίς κάποια ηθική αντίληψη του κόσμου. Βλέπετε πόσο. Μπορείς να σκάσεις, Μπορείς να το γλωσσιά! Μπορείς να σκάσεις! Δεν αντέχω άλλο το κουλτήλι και σου με αειδιάζεις! Λίγο χιούμορ, μωρό μου. Λίγο χιούμορ. Σε παρακαλώ. Δεν έχω χιούμορ και δεν προτίθεμαι να αποκτήσω. Εγώ λέω ότι η χειρότερη δοκιμασία που έχει δώσει ο Θεός στον άνθρωπο είναι το ανδρόγυνο. Τέλειο. Το ανδρόγυνο και η οικογενειακή ζωή. Λοιπόν, Μισάη, δεν είστε υποχρεωμένος να μοιραστείτε μαζί μας τις απόψεις σας για τη ζωή. Το βρίσκω μάλιστα λιγάκι απρεπές. Μπα! Δεν ενοχλείτε. Διαφωνείτε. Αυτά που λέτε είναι εκτός θέματος. Πες και εσύ κάτι, Αλέν. Δικαίωμά του να σκέφτεται ό,τι θέλει. Ναι, αλλά να μην το λέει δημοσίως. Δεν ξέρω. Τι μας νοιάζει εμάς τώρα η συζυγική του ζωή, Εμείς ήρθαμε εδώ για να διευθετήσουμε το θέμα των παιδιών. Τι μας νοιάζει εμάς η συζυγική του ζωή. Ναι, αλλά Τι ναι, αλλά, Αλέν, τι ναι, αλλά. τα δύο θέματα συνδέονται. Ασφαλώς και συνδέεται. Συνδέεται η συζυγική μας ζωή με τα δύο σπασμένα πόδια του Μπρούνο. Προφανώς. Δεν σας καταλαβαίνω. Αντιστρέψτε την πρόταση και θαυμάστε την κατάσταση στην οποία έχουμε έρθει. Τα παιδιά απορροφούν τη ζωή μας, την αποσυμφέρουν. Τα παιδιά μας οδηγούν στην καταστροφή, αυτό είναι νόμος. Όταν βλέπεις τα νέα ζευγάρια να σαρπάρουν για τον έγκαμο βίο μέσα στην τρελή χαρά, λες, δεν ξέρω τίποτα, οι κακομοιροί είναι ευτυχισμένοι. Στην αρχή, κανένας δεν σε προειδοποιεί. Έχω που λέτε ένα φίλο από το στρατό, ο οποίος περιμένει παιδί από την καινούργια του φιλενάδα. Εγώ του το είπα, παιδί στην ηλικία μας. Αυτό είναι μια τρέλα. Αυτά τα 10-15 χρόνια που μας απομένουν να πούμε μέχρι το καρκίνο ή το εγκεφαλικό, εσύ να πας να τα χαραμίσεις σε έναν νιάνια. Δεν τα πιστεύετε αυτά που λέτε. Τα πιστεύει. Ασφαλώς και τα πιστεύω. Πιστεύω και πολύ χειρότερα. Ναι. Τι εξευτελισμός, Μισελ, τι εξευτελισμός. Σοβαρά. Ηρεμήστε πλέον, Βερονίκη, σταματήστε τα κλάματα. Δεν βλέπετε ότι τα κλάματά σας τον ελευθίζουν. Εξαίρετο, Εξαίρετο. Να βάλω άλλο ένα. Βεβαίως. Πάρετε ένα μπούρο. Όχι μπούρο εδώ μέσα.
Κρίμα. Μη μου πεις ότι θα καπνίσεις και πουρο τώρα, Αλέν. Θα κάνω ό,τι θέλω, Ανέτ. Αν θέλω να καπνίσω πουρο, θα το καπνίσω. Ο μόνος λόγος που δεν το άναψα είναι για να μην ταράξω την καημένη τη Φερονίκη, που βρίσκεται ήδη εκτός εαυτού. Έχει δίκιο. Σταματήστε να κλαψουρίζετε. Το κλάμα μιας γυναίκας μπορεί να οδηγήσει τον άντρα στα άκρα. Τούτου λεχθέντος, οφείλω να ομολογήσω ότι οι απόψεις του Μισελ είναι απολύτως βάσιμες. Λυπάμαι που το λέω, αλλά... Ναι, λοιπόν, βάλε Παρίσι την και μία συγκεκριμένη ώρα. Κόλαση! Βάλε την ακριβή ώρα που το στέλνεις, να δουν ότι βγήκε ζεστό από το φούρνο. Όχι εξεπλάγιμεν. Καταδικάζουμε. Το εξεπλάγιμεν είναι ψόφιο. Αυτό το πράγμα ζω. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Από το πρωί μέχρι το βράδυ σε ένα κινητό κρεμασμένος. Αυτό το κινητό έχει κάνει τη ζωή μου χυμά. Μισό λεπτό. Ανέτ, είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό. Οτιδήποτε συμβαίνει πέρα από το σπίτι μας είναι πολύ σημαντικό. Λέγε. Ναι. Όχι διαδικασία. Μηχανογραφία. Μια μηχανογραφία που όλος τυχαίως εκτελήσεται 15 μόλις μέρες πριν τον ετήσιο τακτικό απολογισμό κτλ. Στο σπίτι, στο τραπέζι, στον δρόμο, όπου κι αν είμαστε. Βάλε μια έρευνα σε εισαγωγικά. Μια έρευνα εντός εισαγωγικών. Αναδίδομαι άνεφόρο. Θα κάνω πάλι εμετό. Όχι. Τι κάνει, πέσε. Όχι. Γράψτε το ακριβώς όπως σου το λέω. Πρόκειται για μια αξιοθρήνητη απόπειρα χειραγώγησης στην τιμή της μετοχής. Στη βρήκα. Ορίστε, με τις υγείες σας παρακαλώ. Περούλα. Εντάξει είναι, τώρα είμαστε οργανωμένοι. Και υπονόμευση του πελάτη μου. Υπογραφή. Αλέν Ρέι, νομικός σύμβουλος της Φερέντς Φαρμά. Στο γαλλικό πρακτορείο τύπου. Στον ημερήσιο τύπο, στα ιατρικά περιοδικά. Στο Ρόιτερ, παντού. Της έρχεται πάλι εμετός. Μα τι έχεις πάθει? Η στοργή σου είναι συγκινητική. Ανησυχώ. Συγγνώμη, δεν το έχουμε καταλάβει. Έλεος, Ανέτ. Δεν θα ξεκινήσουμε εμείς τώρα τα ίδια. Αυτοί βρίζονται γιατί ο γάμος τους έχει διαλυθεί. Δεν είμαστε αναγκασμένοι να τους μιμηθούμε. Με ποιο δικαίωμα είναι το ότι ο γάμος μας έχει διαλυθεί, Με ποιο δικαίωμα? Ναι, χειραγώγηση. Χειραγώγηση στην τιμή της μετοχής, μωρές. Θα σας στείλουμε με φάξ το κείμενο της ανακοίνωσης. Μιλάμε πάλι σε λίγο. Δεν το λέω εγώ. Ο Φρανσουά το λέει. Μισελ! Ο Μισελ, συγγνώμη. Σας απαγορεύω να κρίνετε την οικογένειά μας. Τότε και εσείς να μην κρίνετε τον γιο μου. Μα δεν έχει την παραμικρή σχέση. Ο γιος σας βιοπράξει εναντίον του γιού μας. Είναι παιδιά. Τα παιδιά ανέκαθεν τσακωνόταν στα διαλύματα. Είναι νόμος της ζωής. Μα φυσικά πρέπει να περάσεις από μια διαδικασία εκπαίδευσης προτού η βία δώσει τη θέση της στο δίκαιο. Σας υπενθυμίζω ότι το πρώτο δίκαιο που ίσχυσε στην ανθρωπότητα ήταν το δίκαιο του ισχυρού. Στους προϊστορικούς ανθρώπους πιθανόν. Σε εμάς όχι. Σε εμάς όχι. Ποιοι είμαστε εμείς? Με έχετε κουράσει. Όλη αυτή η συζήτηση με έχει κουράσει. Βερονίκη, εγώ πιστεύω στο Θεό της φαγής. Είναι ο μόνος Θεός που κυβερνάει μόνος από την αρχή του κόσμου. Σας ενδιαφέρει η Αφρική, έτσι δεν είναι? Είσαι καλά? Μην ασχολείσαι μαζί μου. Μα τι έχει? Τίποτα. Βλέπετε, κατά σύμπτωση, επέστρεψα μόλις από το Κονγκό. Εκεί κάτω εκπαιδεύουν πιτσιρίκια να σκοτώνουν από 8 χρονών. Ο καθένας, κατά τη διάρκεια της παιδικής του ηλικίας, μπορεί να σκοτώσει εκατοντάδες άτομα. Με ματσέτες, με καλάστρικος, με τουέλες, με grenade launcher. Οπότε, καταλαβαίνετε ότι όταν ο γιος μου σπάει ένα δόντι, έστω και δύο, ενός φίλου, με ένα κομματάκι μπαμπού στην πλατεία του Πολωναγού Τινάν, δεν αισθάνομαι φρίκη οργιώσεις. Έχετε άδικο. Grenade launcher. Ακριβώς, έτσι λέγονται. Είστε καλά. Εντελώς. Μα τι έχεις, τι έχεις? Τίποτα. Τίποτα. Θα μου μάθετε εσείς στην Αφρική. Το γνωρίζω πολύ καλά το μαρτύριο των Αφρικανών. Γράφω γι' αυτό εδώ και μήνες. Δεν αμφιβάλλω. Άλλωστε, ο εισαγγελέας του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου διεξάγει ήδη έρευνα για τα γεγονότα του Νταρφούρ. Τι μου λέτε. Πάλι καλά που εφ' εσάς και ενημερώνουμε.
Μην επιμένετε για το θέμα. Λυπηθείτε μας. Αν είναι δυνατόν. Καθίστε κάτω. Τελικά εσάς, ελπίζω να σας συμπαθώ. Εγώ καθόλου. Κατά τα άλλα αγωνίζετε για την ειρήνη και τη σταθερότητα που του ανήκει. Πάψε! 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 Ζούμε στη Γαλλία. Δεν ζούμε στην Κινσάσα. Ζούμε στη Γαλλία με τους κώδικες της δυτικής κοινωνίας. Ό,τι γίνεται στην πλατεία Ανθιπολογάκου την Άννα ανάγεται στις αξίες της δυτικής κοινωνίας. Στην οποία κοινωνία με χαρά ανήκω και ας μη σας αρέσει. Να σου πω, το να παίρνεις τον άντρα σου τι είναι, τι είναι, μέρος των δυτικών κωδικών. Μισελ, θα έχουμε άσχημα ξεπεθέματα. Σας ρίχτηκε με μανία. Εγώ στη θέση σας τα μαλάκωνα. Μπορώ να ξαναρχίσω. Σας κοροϊδεύει, δεν το βλέπετε. Σκαστήλα μου. Απέναντίας, απέναντίας. Η ηθική μας διδάσκει να συγκρατούμε τις ορμές μας. Αλλά κάπου καλά να μην τις συγκρατούμε. Δεν μπορούμε να τραγουδάμε το Agnus Dei όταν γαμάμε. Πουλιέται και εδώ αυτό το ρούμι. Τόσο παλιό που βγαίνει. Grenade launcher. Grenade launcher, αλήθεια. Grenade launcher, ακριβώς. Και γιατί δεν λες ρουκετοβόλο. Γιατί κανείς δεν λέει ρουκετοβόλο. Όλος ο κόσμος λέει grenade launcher. Όπως κανείς δεν λέει το δεκάρι του φέκι. Όλος ο κόσμος λέει του έντου. Και ποιος είναι όλος ο κόσμος. Αρκετά, Νετ. Αρκετά. Οι περιπετειώδεις τύποι, σαν τον άντρα μου, αρνούνται να δούνε τι συμβαίνει στη γειτονιά τους. Ακριβώς. Δεν βλέπω το λόγο. Δεν βλέπω γιατί. Είμαστε πολίτες του κόσμου. Γιατί δεν μπορούμε να πολεμάμε στο πεδίο της εγκύτητας. Τέλος, Βερονίκη, μη μας τα βρίζεις άλλο για απόψε. Θα τον σκοτώσω! Ναι. Βγάλε το αξιοθρύνητη. Βγάλε. Χονδροειδής. Πρόκειται για μια χονδροειδή απόπειρα. Έχει δίκιο, είναι ανυπόφορο. Το υπόλοιπο του άρεσε. Ναι, θα με ξαναπάρει σε λίγο. Πού είχαμε μείνει, στο Grenade Launcher. Έλεγα ότι όσο και να διαφωνεί ο σύζυγός μου, πρέπει να επαγρυπνούμε σε όλα ανεξαιρέτως τα μέρη. Μάλιστα. Να επαγρυπνούμε. Εξαιρετικό. Ανέτ, είναι παράλογο να πίνεις την κατάστασή σου. Ποια κατάσταση. Αντιθέτως. Ενδιαφέρουσα έννοια. Ναι. Καμία συνέντευξη πριν τη δημοσίευση της ανακοίνωσης. Καμία. Κύριε! Σας παρακαλώ να σταματήσετε αυτή τη βασανιστική για μας συνομιλία! Χέστηκαν οι μέτοχοι. Να του θυμίσεις ότι οι μέτοχοι είναι πάνω από όλους. Ανέτ, τι κάνεις? Να τι κάνω! Αυτό κάνω! Είσαι τι με τώρα? Το κάνω! Σοάρ, πού είναι το σοάρ? Είσαι για τα φίδερα, καταμέρα μου! Αυτό είναι εξωφρενικό, έχω τα πάντα εδώ μέσα! Είναι καινούριο! Αυτό που κάνατε είναι τελείως ανέφικο. Έχω τα πάντα εδώ μέσα, όλη μου τη ζωή! Όλη του τη ζωή! Όλη του τη ζωή εκεί! Ίσως πρέπει να το φτιάξουμε. Μπορείτε να κάνετε την κατερέκη και την πατερέκη την κάρτα. Ιδέα δεν έχω πως ανήκει, μόλις το πήρα. Για να δω εγώ. Για πέταμα είναι. Κι αυτές γελάνε! Γελάνε! Τουλάχιστον εσύ, Βερονίκη, μπορείς να σταματήσεις να γελάς. Ο δικός μου πέρασε σήμερα όλη του την ημέρα στεγνώνοντας. Αφήστε το, φίλε μου. Για πέταμα είναι. Πρέπει να περιμένουμε λίγο. Μήπως κάνετε τηλέφωνο. Θα σας πω κάτι. Τι θα μας πείτε, Μισελ. Μπα. Τίποτα. Δεν έχω να πω. Νομίζω ότι τώρα είμαστε καλά. Αν με ρωτάτε. Βρίσκω ότι τώρα είμαστε καλύτερα. Ησυχάσαμε κάπως. Ψέματα. Η
οι άντρες. Οι άντρες είναι τόσο εξαρτημένοι από τα αξεσουάρ. Αυτό όμως τους μειώνει. Τους αφαιρεί κάθε έννοια αυθεντίας. Ένας άντρας πρέπει να έχει τα χέρια του ελεύθερα. Αν με ρωτά. Ακόμα και τα βαλιτσάκια με ενοχλούν. Μια μέρα μου άρεσε ένας άντρας. Έπειτα να τον είδα με μια τετράγωνη τσάντα κρεμαστή στα βρωτά με λουρί. Αντρική τσάντα. Αλλά τσάντα. Αυτό ήταν, πάει. Η κρεμαστή τσάντα είναι ό,τι χειρότερο. Και το κινητό στο χέρι είναι ό,τι χειρότερο. Ένας άντρας πρέπει να δείχνει μοναχικός. Πρέπει δηλαδή να δίνει την εντύπωση ότι μπορεί να είναι μόνος. Έχω κι εγώ την εικόνα του John Wayne σαν πρότυπο ανδρισμού. Το μόνο αξεσουάρ που διέθετε ήταν ένα εξάσφαιρο. Ένας άντρας που δεν είναι μοναχικός, είναι ανυπόστατος. Λοιπόν, Μισελ, απομυθοποιείτε κάπως το μικρό σας. Πώς το είπατε? Μου διαφεύγει λέξη αυτή τη στιγμή, αλλά κοντολογείς. Είμαστε σχεδόν καλά. Αν με ρωτάτε. Οφείλω να σας προειδοποιήσω ότι το ρούμι αυτό μπορεί να σας τρελάνει. Ποτέ δεν ένιωσα πιο φυσιολογική. Ασφαλώς. Αρχίζω μάλιστα να βλέπω τα πράγματα με μια ευχάριστη γαλήνη. Μια ευχάριστη γαλήνη. Αυτό είναι το κλου. Τουλάχιστον εσύ, Ταλτσίλικ μου, μπορεί να σταματήσεις να παραλογείς το δημοσίως. Βούλωστο! Κι αλέξτε άλλε, χαλαρώσε. Όχι μπούρα εδώ μέσα. Έχω χόλιο, Μοντε Κρίστο νούμερο 3 και Μοντε Κρίστο νούμερο 4. Σε σπίτι με ασθηματικό παιδί δεν καπνίζει κανείς. Ποιος είναι ασθηματικός? Ο γιος μας. Το βρωμοχάμστερ όμως δεν μας πείραξε, Αυτό είναι γεγονός. Τα ζώα και το άσθημα δεν συμβαδίζουν. Καθόλου. Μα καθόλου. Ακόμα και τα, πώς τα λένε, τα χρυσόψαρα δεν δείχνεται. Γιατί πρέπει να κάθομαι να πω αυτές τις βλακίες. Λυπάμαι, αλλά φαίνεται πως είναι η μόνη εδώ μέσα που θα βλέπει τα πράγματα με μια ευχάριστη γαλήνη. Ποτέ άλλο δεν ήμουν πιο δυστυχισμένη. Σήμερα είναι η πιο δυστυχισμένη μέρα της ζωής μου. Να πως έκανε το ποτό. Μισελ, κάθε λέξη που προφέρεις με εξουθενώνει. Εγώ δεν πίνω. Δοκίμασα μια δουλειά από αυτό το κολορούμι σου. Που μας το παρουσιάζεις εδώ και ωραία. Λες και δείχνεις το Άγιο Σάββανο στο ποιμνιό σου. Εγώ δεν πίνω. Και το μετανιώνω φρικτά. Θα με ανακούφιζαν με την παραμικρή ύλη που μπορούσα να βρω παρηγοριάστα με ποτηράκι. Και ο άντρας μου είναι δυστυχισμένος. Κοιτάξτε τον λίγο, κοιτάξτε πώς έχει ζαρώσει. Λες και τον εγκατέλειψαν στη γωνιά του δρόμου. Νομίζω πως και γι' αυτόν σήμερα είναι η πιο δυστυχισμένη μέρα της ζωής του. Ναι. Λυπάμαι, τουτού. Σβήσε επιτέλους αυτό το πράγμα. Δεν το βγαίνεις είναι για πέταμα.
πράγμα από αυτό μπορεί να σε σκοτώσει. Είναι δηλητήριο σου λέω. Μαμά, περίμενε. Θα σου δώσω κάποιον να σου εξηγήσει. Ορίστε. Πείτε της. Τι να της πω. Όλα αυτά που ξέρετε είναι η μαλακία την οποία πουλάτε. Γεια σας κυρία μου, τι κάνετε. Τι ξέρει να της πει αυτός. Και πονάτε. Και το άλλο πόδι. Μα η εγχείρηση θα σας σώσει. Όχι, όχι, δεν είμαι ορθοπαιδικός. Με αποκαλεί γιατρό. Γιατρέ! Κλείστο, είναι γελίο. Μήπως... Ενώ... Θέλω να πω... Μήπως αντιμετωπίζετε κάποιο πρόβλημα ευστάθειας. Να σας πω. Μήπως θα ήταν καλύτερα να το κόβατε. Μέχρι την εγχείρηση και μετά βλέπουμε, ναι. Μα βέβαια. Είναι φανερό ότι βρισκόσαστε. Λοιπόν, μαμά, όπως σου είπα, το φάρμακο αυτό το κόβεις μαχαίρι. Ναι. Μα γιατί σε όλα πρέπει να φέρνεις αντιρρήσεις. Μαμά, σε φιλώ. Σου φαινώνει. Η σπαστική ζωή με εξωφαινώνει. Λοιπόν, τι κάνουμε. Θα έρθω το βράδυ με το Φερντινάντο, ναι ή όχι. Μα κάνετε σαν να μην συμβαίνει μία. Αυτός δεν είναι ο λόγος που μαζευτήκαμε. Κατά τη γνώμη μου, υπάρχει φταίξιμο και από τις δυο πλευρές. Όπως τα ακούτε. Φταίνε και οι δυο. Συγγνώμη, Το σκεφτήκατε καλά αυτό που λέτε. ναι, το σκέφτηκα. Ο Μπρούνο, ο γιος μας, στον οποίο χθες το βράδυ έδωσαν 2 εφεραλγκάν με κοδέινη. Φταίει κι αυτός! Δεν είναι αναγκαστικά αυτός! Έξω από το σπίτι μου! Έξω! Έξω από το σπίτι μου! Έξω! Έξω από το σπίτι μου! Θα κύριε έξω! Αρκετά σας ανέχθηκα! Τσάντα μου! Τσάντα μου! Είναι και δυο τους διαβέσιμο. Χάμε βοήθεια! Χάμε βοήθεια! Εσύ φούλωστο! Φούλωστο! Δεν με προστατεύησε! Προστάτεψε με! Προστάτεψε με! Προστάτεψε! Φεύγουμε. Δεν την έπρεξα κιόλας! Μα τι σας έκανα! Δεν υπάρχει φταίξιμο για τις 2 πλευρές! Θα μπορούμε να βάζουμε το θύμα και το δίμιο μαζί! Δίμιο! Επιτέλους, Βερονίκη, φτάνει! Φτάνει που χτίσαμε με τα κηρύγματά σου. Υποστηρίζω την κάθε μου λέξη! Υποστήριζε. Το πάθος για τους αραπάτες του Σουδάν ξεβάθη τώρα παντού. Και δεν βγάζεις τώρα έναν τέτοιο απέσιο εαυτό! Γιατί έτσι θέλω. Γουστάρω να θέλω τη χώρα τον απέσιο με αυτό. Θα έρθει μια μέρα που θα καταλάβετε τη σοβαρότητα όσων συμβαίνουν σε εκείνο το μέρος του κόσμου και θα νιώσετε ντροπή για την αδράνεια και τον αποτρόπαιο μηδενισμό σας! Είσαι φανταστική, Νταρτζίλινγκ. Είσαι η καλύτερη της παρέα. Ναι! Πάμε να φύγουμε, Αλέν! Πάμε να φύγουμε, είναι και οι δυο τους τέρατα! Σταμάτα, Ανέτ. Όχι, θέλω να πιω! Αυτή η μαλακισμένη πετάει τα πράγματα μου και κανείς δεν νοιάζεται! Θέλω να ρωτήσω! Είσαι ήδη τύφλα. Μα πώς αντέχεσαι να αποκαλώ το γιο σου! Δίμιο μου λες! Ήρθαμε εδώ για να επανορθώσουμε και αυτοί μας έπρεπαν, μας κακοποίησαν και μας έβγαλαν και έναν νόμο περί διεθνούς δικαίου. Άγια έκανε ο γιος μου που χτύπησε το δικό σας. Και τα δικαιώματά σας τα έχω χεσμένα. Μια γουλιά πομπό με μυρού. Το πραγματικό μας πρόσωπο ξεπροβάλλει. Πού πήγε άρα η αυτή η ευγενική. Για και καλώς συνάδελφοι, κυρία. Εγώ στο είχα πει. Τι του είχατε πει. Ότι είναι δίθεν. Λυπάμαι, αλλά αυτή η γυναίκα είναι πολύ δίθεν.
Και πότε του το είπατε? Όταν ήσασταν στο μπάγκο. Τη γνωρίζατε 1/4 της ώρας. Και παρόλα αυτά ξέρετε ότι είναι δίθεν. Ναι, ναι. Το δίθεν στους ανθρώπους το βλέπω με την πρώτη. Αυτό είναι αλήθεια. Έχω μια διεύθυνση σε αυτά. Και τι πάει να πει δίθεν, Αλλά γιατί με αφήνεις να υποστώ όλα αυτά? Ηρέμησε του, ηρέμησε του, ηρέμησε. Προσπαθεί να συμβιβάζει τα συμβίβαστα. Παρά τους τρόπους της. Είναι το ίδιο αδιάφορο για το γιο σας όσο κι εσείς. Συμφωνώ. συμφωνώ. Συμφωνείτε. Είπατε ότι συμφωνείτε. Στα αρχίδια. Το γιο τους τον έχουν γραμμένο στα αρχίδια τους. Αυτό είναι φανερό. Και αυτοί επίσης. Δίκιο είναι. Ενώ εσείς βιάζεστε. Έλα εδώ. Μισό λεπτό, αγάπη μου, μισό λεπτό. Εξηγήστε μου σας παρακαλώ πολύ, Μισελ, με ποιο τρόπο νοιάζεστε εσείς, Καταρχάς τι πάει να πει νοιάζομαι. Είστε πιο πραγματικός όταν βγάζετε στη φορά τον απέσιο αυτό σας. Για να πω τη μαύρη αλήθεια, ο μόνος σε αυτό το δωμάτιο που δείχνει πραγματικά να νοιάζεται είναι η Βερονίκη, η ακεραιότητα της οποίας πρέπει να αναγνωριστεί. Να μην μου αναγνωρίσετε τίποτα. Να μην μου αναγνωρίσετε τίποτα. Εγώ νοιάζομαι αληθινά. Νοιαζόμαστε με τρόπο ιστερικό, Ανέτ, και όχι σαν άνθρωποι σε μια κοινωνία. Δεν είμαστε σταυροφόροι. Έβλεπα τις προάλλες στην τηλεόραση τη φίλη σας, την Τζέιν Φόντα. Στο τσάκι μου να πάρω αφήσεις της Ku Klux Klan. Γιατί φίλοι μου, τι σχέση έχει η Τζέιν Φόντα με όλα αυτά? Γιατί ανήκετε στο ίδιο είδος. Είστε από τις γυναίκες τις αφοσιωμένες, που δίνουν λύσεις. Τις γυναίκες που δεν μας αρέσουν. Αυτό που μας αρέσει στις γυναίκες είναι η τρέλα, ο αισθησιασμός, οι ορμόνες. Οι γυναίκες που προβάλλουν την οξυδέρκειά τους, που προσπαθούν να διαφυλάξουν τον πλανήτη, μας πλήττουν. Ακόμα και ο άντρας σας, ο Μισελ, έχει αποθαρρυνθεί. Να μην μιλάτε εν ονόματι μου. Αδιαφορούμε παντελώς με το που σας αρέσει τις γυναίκες. Πώς σας κατέβηκαν όλα αυτά. Η γνώμη σας πως είναι παντελώς αδιάφοροι. Δες πώς βουλιάζει. Σαν μαμιές του 19ου αιώνα. Γιατί αυτή δεν δουλειάζει. Όταν τολμάει και λέει ότι ο μαλακισμένος ο γιος της έκανε καλά απόσταση στο ξύλο των δικό μας, Άγια έκανε. Άγια. Τουλάχιστον εμείς δεν έχουμε για ένα πουστράκι που το βάζει στα πόδια με το παραμικρό, βέβαια. Όχι βέβαια, άλλο σας είναι καφί. Είναι πιο καλό, πιο καλό. Πάμε να φύγουμε, αλλά πάμε να φύγουμε. Απορώ τι κάνουμε εδώ μέσα. Και να τι κάνω στα απέσια λουλούδια σας. Στήσανε ένα στολί μέσα σας. Why does my heart feel so bad? Why does my soul feel so bad? Είναι και δική μου. Η πιο δυστυχισμένη μέρα της ζωής μου. Why does my soul feel so bad? Why does my heart feel so bad? Why does my soul Ναι. Ναι, πλιάκι μου. Α, έτσι. Θα μπορέσεις να κάνεις τα μαθήματά σου στη Σάνα τώρα. Ναι. Όχι, αγάπη μου. Δεν τη βρήκαμε ακόμη. Έψαξα παντού.
Πήγα μέχρι το σούπερ μάρκετ. Αλλά ξέρεις, αγάπη μου, η Μασουλίτσα είναι πανέξυπνη. Πρέπει να της έχουμε εμπιστοσύνη, Ναι. Και ο μπαμπάς είναι θλιμμένος. Δεν ήθελε να σε στενοχωρήσει. Άκου, αγάπη μου, αρκετά τραβήξαμε με τον αδερφό σου, Θα βρει να φάει. Θα βρει. Φιλαράκια, κάστανα, βελανίδια. Θα βρει μόνη της. Σκουπίδια, σαρικάρια, σκουλίκια. Είναι παμφάμα ζώα. Σαν και εμάς. Ναι. Σε φιλώ, μωράκι μου. Ναι. Σε περιμένω. Κάπου γυρνοβολάει τώρα το σώμα και συμπλοκιάζει